Just do it. Okay, just do it together. Play with passion, caralho, okay, guys? Huh? Diego? Huh? Ziti? Ingerson? Limi? Chuba? Varela? Till the end. Show me, show us what you want, what we want, and what we deserve. One last beer! Πώς το χαρακτήριζες τη χρονιά αυτή? Περίεργη. Από την αρχή ως το τέλος. Όλοι ξέρουμε πώς άρχισε τη σεζόν. Καινούριο προπονητής, καινούριος παίκτης. Σχεδόν πάλι από την αρχή. Εντάξει, ήταν κάτι πολύ ξαφνικό. Σίγουρα δεν το περιμέναμε. Σοκαριστήκαμε όλοι οι παίκτες. Κοιταζόμαστε μεταξύ μας τα ποδήλατα για να πω την αλήθεια. Ήταν κάτι πολύ αναπάντεχο. Κανένας το περίμενα. Να σου πω την αλήθεια. Στην πρώτη προπόνηση μετά τις διακοπές, ο Λουσέσκου συζήτησε να μιλήσω μαζί του. Με είχε ενημερώσει ότι υπήρχε πολύ πιθανός να γίνει κάτι. Έγινε αυτό. Κανένας ήταν προετοιμασμένος, ούτε παίκτης, ούτε η ομάδα. Νομίζω ότι ήταν δύσκολο για όλους. Foi um grande desafio para mim, não tenho que o dizer, mas aceitei-o com convicção, aceitei-o com determinação, queria, eu saí da minha zona de conforto. Estava junto da minha família, junto, eu vivia próximo do clube onde treinava, que era o Braga, estava na minha zona de conforto. E quando vi as imagens pela internet e vi o Tumba, disse, é isto que eu quero esta pressão, Eu quero sentir este ambiente, eu quero jogar com um estádio cheio. A Apple came in and he had a very short time to prepare the team before the Champions League qualifiers. Muito difícil, né? Porque mudou tudo, troca de treinador, e a gente teve uma mudança muito rápida e tinha que já dar resultado. Tinha jogo contra o Ajax, já rápido com uma mudança. Não é fácil nem para a nova comissão e nem para nós jogadores. Σίγουρα επηρεαστήκαμε γιατί το συζητούσαμε στην προετοιμασία πάνω ότι δεν έχουμε πολύ χρόνο να προσαρμοστούμε στα καινούργια δεδομένα, αλλά προσπαθήσαμε πραγματικά να βάλουμε και τον προπονητή στο κλίμα και να εμείς οι ίδιοι να ξεπεράσουμε τη δυσκολία αυτή, γιατί έπρεπε να παίξουμε το μάτσο αυτό που ερχόταν πολύ γρήγορα. Φυσικά με ζητήσαμε να πάω να αποδεχτώ το καινούργιο προπονητή, όχι γιατί ήταν το καινούργιο προπονητή μόνο, γιατί ήταν συμπατριώτη μου. Προσπαθούσα με τα λόγια να τα εξηγήσω τι είναι το ΠΑΟΚ, τι σημαίνει ΠΑΟΚ για τους φίλατλους, τι σημαίνει ΠΑΟΚ για την πόλη. Αλλά ένα πράγμα είναι να το πεις, άλλο πράγμα είναι να είσαι μέσα στη τούμπα, να είσαι καθημερινά με την πίεση τα αποτέλεσμα. Calhou-nos o Ajax, preparámos, sabíamos que tínhamos
20-30% de possibilidades de passar esta eliminatória contra este adversário, sendo o adversário Ajax o favorito. E posso-vos dizer honestamente, na eliminatória do Ajax, o que mais marcou não foi o adversário, porque era um Ajax. O que mais marcou foi ver o Tumba, o ambiente do Tumba. Foi qualquer coisa de extraordinário. Feel the pressure of the game, but remember, leave these games, enjoy these games, remember this, the first for yourself, em primeiro para ti mesmo, the big fight inside you, okay guys, be a team, be a family, together, all the time, okay, we will run, go well, okay guys, let's go. Είχε πάρει το σεβασμό από όλη την Ευρώπη με το ποδόσφαιρο που είχε παίξει και νομίζω ότι στα δύο παιχνίδια δεν τους αφήσαμε να δείξουν αυτό που είχε να δείξει την προηγούμενη. You made your debut here. Yes, sure. 3 years ago, no? Yes. Almost. More than 3 years. It's your time. Leave this moment. And now, watch. And put in your mind. Watch. Πράγμα μου έρχεται στο μυαλό είναι αυτή η πικρία που μου είχε αφήσει αυτό το παιχνίδι. Θα μπορούσαμε να έχουμε πάρει την πρόκληση αν ήταν αυτά τα πολύ αυστηρά πέναλτι που είχε δώσει το διαιτητής. Νομίζω κάναμε εξαιρετική εμφάνιση, ήμασταν άτυχοι και στα δύο παιχνίδια. Είχαμε αποδείξει με τον Άγιαξ τι μπορούσαμε να κάνουμε. Είχαμε κάνει σε τους δύο αγώνες πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Ως πέναλτι, coisas que acabou prejudicando. Se não fosse as coisas injustas, com certeza a gente estaria na próxima fase e ia mudar o parâmetro e o patamar do clube, né? Fizemos o nosso melhor, demos o nosso melhor contra um adversário difícil. Super profissionais, deram tudo, demos o nosso melhor e é isso que eu quero. É isso que eu exijo, é isso que os nossos adeptos nos exigem. É que cada um de nós, a cada dia, a cada treino e a cada jogo, dê o seu melhor para ganhar. Tell you the truth, all the time. Today, we play good, but we lose. What happens now? Suffer.
normal, as important you feel when you lose. But remember, guys, continue. Continue. Now, together, suffer. You need to feel. We do many things good, other things not good, but continue, guys, okay? I feel proud of you, orgulhoso. I'm very proud. I'm for so proud. Everybody, everybody. Because you work a lot. You do what I ask you. Don't be afraid for the future. You understand? Και... Εντάξει, και συνέχεια είναι αυτή η πολύ ξέρουμε. Κάνει ένα δυνατό βολέ. Ο Βαρέλα είναι εκτός θέσης. Τώρα τρέχει να καλύψει. Ο Μόραρ μπαίνει. Ο Πασχαλάκης βγαίνει. Και οι παίκτες της Σλόβαν μπαίνουν με την μπάλα στα δίκτυα. Ακόμα και τώρα δεν μπορώ να το εξηγήσω αυτό το πράγμα. Κάναμε μια μέτρια εμφάνιση στη Σλόβαν. Δεχτήκαμε ένα γκολ στα τελευταία λεπτά. Και όταν ήρθε το δεύτερο παιχνίδι, όλοι ήμασταν πεπισμένοι ότι θα κερδίσουμε και θα περάσουμε. Στη Σλόβαν είχαμε ηρεμήσει, είχαμε χαλαρώσει, γιατί είχαμε παίξει τόσο καλά με τον Άγιαξ και ό,τι και να πεις, Σλόβαν δεν έχει το ίδιο όνομα, δεν έχει το ίδιο βάρος όπως έχει τον Άγιαξ. Νομίζω ότι μπήκαμε πολύ χαλαρά στα παιχνίδια και αυτό μας κόστησε. Δεν υπάρχει δικαιολογία για αυτόν τον αποκλεισμό. I think it's more of a shock that we are not playing European football because PAOK belongs in Europe. This is historic club. Στο Europa League είναι κάτι που δεν περιμέναμε και πιστεύω ότι το αντιμετωπίσαμε και σωστά. Ήταν αρκετές δύσκολες στιγμές, αρχιζηνωμένες από τον αποκλεισμό από την Ευρώπη. Δεν πήγανα όπως θέλαμε από την αρχή. Δεν πετυχαίναμε τους πρώτους στόχους μας που ήταν ή να μπούμε στους ομίλους Champions League ή να μπούμε στους ομίλους Europa League. Φυσικά αυτό κοστίζει ψυχολογικά στους παίκτες. Ήταν κάτι που επηρέασε, νομίζω, γενικά το σύνολο της ομάδας και ελπίζω να μην ξανασυμβεί κάτι παρόμοιο. A lot of people say it's more difficult to stay at the top than to go, to arrive. Don't forget, guys, last year! Beep, beep! Confidence, courage, and show. Show them. Show for you. Who won, man? We are! Normalmente, eu procuro olhar para o adversário que temos. E tentar fazer um plano estratégico motivacional. Normalmente, quando nós jogamos com adversários que não são tão bons como o PAOK, são inferiores ao PAOK, nós devemos, mais do que motivar, é meter os jogadores à alerta. Nós somos melhores, o PAOK é melhor. É isso que nós temos que dizer aos jogadores, dizer-lhes a verdade. Que passa στην πλάτη της άμυνας της ΑΕΚ. Ο Λιμιός κατέβασε, περιμένει ο Σφιντέρσκι, γκολ! Ο PAOK ανοίγει το σκορ. I think the first part of the season we started good. We were getting some results. We were scoring a lot of goals. Ο Μπίσεσβαρ ξεκινάει. Ο Κάρι! Μένει το 0-1. Νομίζω κάναμε το καλύτερο μας πρώτο ημίχρονο στη σεζόν. Πίστευα ότι θα είναι μια πολύ εύκολη νίκη για μας. Ήρθαμε με μια φάση ξαναμπήκε στο παιχνίδι. Καταφέραμε να πάρουμε και πάλι το προβάδισμα. Αλλά και πάλι δεν μπορούσαμε να το κρατήσουμε. Αν δεν τελειώνεις τέτοια παιχνίδια που είσαι πολύ καλύτερος, ανώτερος σε όλη τη διάρκεια, τότε θα την πατήσεις και θα έχεις απώλεια βαθμών. Όταν ξεκίνησε η φετινή χρονιά, ακόμα και μετά την Ευρώπη και σε κάποια μάτια του πρωταθλήματος, με μισή φάση, χωρίς φάση, δεχόμασταν γκολ. Ήταν κάτι το απίστευτο. Ήταν λίγο η ατυχία, λίγο ότι χάναμε τη συγκέντρωσή μας πολύ εύκολα σε σχέση με πέρσι. E nós temos objetivo muito claro. Se nós queremos ser campeões, mas há uma coisa que nós temos essa responsabilidade. Nós representamos clube
um grande clube, temos o dever e a obrigação de a cada jogo darmos tudo dentro do campo para que as pessoas que nos veem sintam orgulho daquilo que nós fizemos. E isso é uma nossa, é a obrigação nossa. Όπως έχω πει και ξαναπώ, νομίζω ένα από τα δυνατά μας στις προηγούμενες χρονιές ήταν στην άμυνα. Το σύστημα που παίξαμε ήταν εντελώς διαφορετικό. Μας κόστησε σε κάποια παιχνίδια. Σχεδόν όλες οι ομάδες σκόραν απέναντί μας, είτε με κάποια στιγμένη φάση είτε κάτι τέτοιο. Νομίζω περνάει και μια άλλη αντίληψη στον αντίπαλο ότι θα έρθει και θα διεκδικήσει κάτι, είτε στην Τούμπα είτε εκτός έδρας. Κανένας, αλλά κανένας μπορώ να πω για μένα, κανένας θέλει να κερδίσει περισσότερο από μένα. Γύρισα όχι στο εξάμηνο, στο πεντάμηνο. Μάλλον βιάστηκα περισσότερο, αλλά νομίζω ότι αυτό που έβλεπα με έκανε να προσπαθήσω να γυρίσω πιο γρήγορα που να μπορέσω να βοηθήσω την ομάδα. Μπίσεσβαρ πατάει τώρα στο Μαρκοπέδιο που λένε στην περιοχή. Αλλά έρχεται έξω Βιερίνια 1-1. Του το ζήτησαν, το παρέδωσε. Ούτε 20 λεπτά στον αγωνιστικό χώρο. Βιερίνια, μπάλα στα δίχτυα. Αν δεν μπορείς να κερδίσεις, τουλάχιστον μη χάνεις. Σκόραρε δύο φορές, ισοφαρίζει με το παιχνίδι. Αλλά νομίζω ότι δεν είναι αρκετά για μένα ή για την ομάδα. Μέσα στη Τούμπα πρέπει να παίξουμε πάντα να κερδίσουμε. E essa motivação, para além daquela que é minha, que eu lhes posso dar, ela tem que vir de dentro de cada um de nós. A verdadeira motivação tem que vir de dentro de cada um de nós. Mas eles sabem que tem aqui um treinador que os ajuda, um treinador que procura incentivá-los, um treinador que procura tirar o melhor de cada um deles e um treinador que só lhes exige a melhor versão de cada um deles. Eu exijo de cada jogador que dê o melhor de cada um deles. Só isso. Não lhes vou pedir para fazer o que nunca fizeram. A única coisa que eu lhes peço é que sejam consistentes na sua melhor versão. É só isso. Συνέβησαν κάποια γεγονότα τα οποία δεν είναι ωραίο να συμβαίνουν στο ποδόσφαιρο. Ήταν κάτι πρωτόγνωρο για μένα. Να τρέχω για να μπω στα αποδυτήρια για να μην πετύχω συμπλοκές μπροστά μου αστυνομικών με κάποιον άλλον ανθρώπων που ακόμα και τώρα δεν γνωρίζω τι ήταν. Προσωπικά εμένα με επηρέασε θετικά ως έναν βαθμό. Με πείσμωσε για αυτά που έγιναν και θα μπω στον αγωνιστικό χώρο να δώσω τον καλύτερο μου αυτό. I tell you many times, live the life, live these moments. Live these moments. I tell something of Vierinha said, one day you miss, we'll miss these days. One day we miss these days. So, play your best, caralho. Play your best. Only with ball and with that ball. Like a family. Like a team. Like a Pauk! Pau cara! Ok, guys? One best! We are! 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 One! Two! One! Μια ακόμη στατική φάση διαθέσιμη για το δικέφαλο.
Δεν βγήκε ο Σάι, κεφαλιά και από κοντά το 0-1 του Ίγκασον. Same way you entered in the game. Play strong, play with confidence, take with ball, all attack, all defense, and remember this, without unfinished, without ball, close the out channel, close with ball. What do you know? Φάνηκε σαν να μπαίνουμε στον αγωνιστικό χώρο φοβισμένοι για να προφυλάξουμε αυτό το 0-1. Δεν είχαμε κάποια συγκεκριμένη οδηγία για να το κάνουμε αυτό. Ειλικρινά, εντελώς θα σου πω ότι μπορεί έξω να μην βγάζαμε ότι υπάρχει αυτή η πίεση και ότι σίγουρα σε επηρεάζει, σίγουρα μέσα στο παιχνίδι σκεφτόσουν να μην το χάσει, γιατί ήταν ένα ρεκόρ το οποίο μας κρατούσε, μας έδινε δύναμη, μας έδινε όθηση για τη συνέχεια και προσπαθήσουμε να το κρατήσουμε νύχια και με δόντια. Πολλές φορές αυτό ήταν αποτελούσε και ανασταλτικός παράγοντας. Εντάξει, νομίζω ότι η ισοπαλία ήταν το πιο δίκαιο αποτέλεσμα. Αν και αν μπαίναμε διαφορετική στο δεύτερο ημίχρονο, πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να πετύχουμε και άλλα γκολ και να είναι μια καθαρή νίκη. We have been unbeaten for a lot of games, 50 something games, and we did the invincible, and the standards were incredibly high. The first game in New Year, we go to Aris. Στο αγωνιστικό χώρο δεν πίστευα με κανέναν τρόπο ότι όχι να χάσουμε ούτε ισοπαλία. Με δύο φάσεις ο Άρης κατάφερε να περάσει μπροστά στο σκορ, ενώ έχουμε χάσει πολλές ευκαιρίες. Forget now. What we'll do now? We want when we have the ball. Match need to okay. If when you have the ball, go more. In this moment, we have 3-2 in middle. 3-1-2-3 against two. You need to put these guys run. Okay, I know the pitch. The ball need to do one touch more. I know because the ball do this. But guys, be calm. Play fast. Match driving the ball. 3-2. Maurício, you can go, but more fix, like 3-1. Mizzi, when you don't have the ball, approach, 4-4-2, but when you have the ball, you did the same. Okay, guys? Now, be calm, forget the fault, forget the referee, keep the ball and play. You need to enter this door with your conscience and you give everything. A clarividência necessária, o treinador e os jogadores, para manter o foco. O que é que nós temos que fazer? Então temos que fazer a nossa tarefa do início até ao fim. Não deixar que estas emoções, o do que vem de fora, nos possa afetar. Μέντως, στο δεύτερο ημίχρονο, ήρθε η κατάρρευση κατά κάποιο τρόπο με το τρίτο γκολ που δεχτήκαμε.
Δύσκολο. Δύσκολο πρώτα που είναι την πρώτη ήττα, δύσκολο που είναι ντέρμπι. Δεν θέλαμε να χάσουμε γενικά. Για μένα δεν έπρεπε να χάσουμε. Δηλαδή ήταν μάτς που είδε στα μέτρα μας και ήταν, είχαμε παίξει. Παίξαμε καλά με σχέση στα άλλα ντέρμπι που είτε σουφαρίσαμε στο τέλος είτε δεν πήραμε το παιχνίδι. Μετά με στα αποδυτήρια σίγουρα υπήρξε μεγάλη Παρασκευή που λέμε, ήταν πολύ στενάχωρα τα πράγματα. We are a team. When you win, when you draw, when you lose. Okay, guys? Now, I can hear. Who are the best? We are! Who are the best? We are! Το θέμα είναι ότι μάλλον από εκεί αρχίσαμε να έχουμε το πρόβλημα που μας κράτησε σχεδόν ως το τέλος τη σεζόν. Είχαμε μάθει να μην χάσουμε. Ότι είχαμε μάθει να κερδίσουμε όλα τα παιχνίδια, τουλάχιστον να σοφαρίζουμε. Μετά είχαμε άγχος για να τα ξαναβρούμε τον εαυτό μας, να ξαναβρούμε τις νίκες. Και εκεί νομίζω ότι ναι, μετά από εκεί είχαμε πρόβλημα. Περνάει μέσω ότι δεν είσαι άτρωτος και ότι μπορείς και να χάσεις, μπορείς και να μην κερδίσεις το παιχνίδι. After every game, you have to go home and don't think about these negative things because it's gonna stay in your mind for the next game. Obviously, with the situation where the points were taken from us and everything like this, it's been a lot going on. Look in the eyes your opponent. Look the eyes. You remember the next time you come here, you did a good match. We need now more 3 points. Okay? Virinha, Pame. Guys, I don't have too much to say. Everyone's speaking from the meeting until now on the warming up. Everyone say something. That is important. It's 3 points, it's a derby. We know how derby is. We play good, we play bad, we win 2-3 points. So, all together as a family. As a family, we have these problems, you know, with the fans come to us to say about it, we are together. We are together, but we must be all here. Forget what's happened outside, forget what speak about us during the week. It's about family, about us, and we win today. Let's go, guys! Δεν είμαι από αυτούς που μπαίνουν μέσα στα αποδυτήρια και φωνάζω από εδώ κάπου εκεί. Προσπαθώ να οδηγήσω την ομάδα, τους παίκτες μου σε πράξεις ή όχι με λόγια. Εμείς προσπαθούσαμε να αποφύγουμε από αυτά, αλλά είναι πάλι ένα πράγμα που σε καθημερινότητα το άκουγες. Δεν θέλουμε να σκεφτόμαστε πραγματικά τα εξωγωνιστικά την ώρα που παίζουμε στο παιχνίδι. Το εξωγωνιστικό είναι θέμα αλλού εισαγωγικά να επέμπει και όχι δικό μας θέμα. Οπότε αυτό που προσπαθούμε να πειράζομαστε. Δεν είναι ποδόσφαιρο αυτό. Δεν ευχαριστιόμαστε το ποδόσφαιρο σαν ποδόσφαιρο. Τι να πω, είναι κάτι που αν δεν θα αλλάξει αυτά στο ελληνικό ποδόσφαιρο, αν τα συνεχίζει έτσι, θα είναι δύσκολο. Όχι για μας, αλλά για όλους. Μετά από κακές εμφάνισεις ή κακές αποτέλεσμα, όλοι ξέρουμε την πίεση που έχουμε ή την πίεση που έχει αυτή την ομάδα. Φταίνει τους παίκτες, φταίει η ηλικία τους παίκτες, φταίει ο προπονητής, φταίει η δείξη, φταίει όλα. Γιατί και ο κόσμος έχει απαιτήσεις και έχει απαιτήσεις και είναι λογικό. Εμείς τους κάναμε να έχουν απαιτήσεις. Ήταν πολύ, πολύ δύσκολες μέρες. Ξαφνικά μετά την πρώτη ήττα, η δεύτερη δεν άργησε πολύ να έρθει. Η ομάδα δείχνει να είναι σε μια κατάσταση σοκ. Το θυμάμαι σαν χθες όλη την περίοδο αυτή. Θυμάμαι ότι μέσα στο Παναθηναϊκό, επειδή δεν είχα αγωνίσει εκείνο το παιχνίδι και έλαβα απ' έξω το τι γίνεται και το τι πρέπει να αλλάξουμε. Γιατί ήταν
πολύ κακή εμφάνιση στο μάτς του αθλήματος. Quando nós perdemos, como foi o caso contra o Panathinaikos, a minha função como treinador é olhar para o jogo e ver onde é que eu tenho que melhorar. Não. Tu não podes ser avaliado por um jogo de futebol. Só por um jogo de futebol. Tu tens que ser avaliado por um trabalho contínuo. Pela consistência do teu trabalho. Φτάσατε σε σημείο να μην πιστεύετε στον εαυτό σας? Νομίζω πως ότι αν πω όχι θα είναι ψέματα. Έπρεπε να αλλάξει αυτό και μας βοήθησε πολύ σε αυτό και, και εμένα προσωπικά ο πρόεδρος του Γκουβέτα που μας έκανε. Από τη στιγμή που πριν 2 χρόνια δεν είχες χάσει ντέρμπι, στην επόμενη χρόνια δεν είχες κερδίσει, ναι, είχες πρόβλημα στα ντέρμπι. Αν είσαι συγκεντρωμένος, κάνεις καλή τη δουλειά σου, είναι δύσκολο να χάσεις αυτά τα παιχνίδια. Πολλές φορές χρειάστηκε να... Συγγνώμη τη έκφραση της φαλιάρας για να ξυπνήσουμε, για να μπορούμε να αποδείξουμε αυτό που είχαμε ήδη αποδείξει στην προηγούμενη χρονιά. Μετά είχαμε κάποιες συζητήσεις και με τον Πρόεδρο και μεταξύ μας μιλήσαμε για τον προπονητή. Βαθιές συζητήσεις και καταλήξαμε ότι πρέπει πρώτα απ' όλα εμείς οι παίκτες να δείξουμε τον ίδιο ζήλο και το ίδιο πάθος που δείχαμε πέρσι και η ομάδα αρνούνταν να χάσει. Είπαμε τη γνώμη μας στο τι πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να αλλάξει γρήγορα αυτό γιατί είχαμε μόνο 3 μέρες μπροστά μας. É duro quando perdemos? É. É duro perder no Panathinaikos 2-0? É. É duro tudo o que aconteceu durante essa semana, meeting com o boss, meeting. A pergunta que eu faço é esta. Porquê é que só há meetings, confusão, quando nós perdemos? E quando estamos bem, não reunimos, e que é o que eu faço enquanto treinador, e questiono. Porquê é que nós estamos a ganhar? Porquê é que nós estamos em primeiro? É isto que eu chamo equilíbrio. E depois do que nos aconteceu no primeiro jogo com o Panathinaikos, independentemente dos meetings que houve, das reuniões que houve, tudo que houve, os jogadores iam reagir. Os jogadores iam reagir. Isso é natural. Μια ομάδα, όπως είπα και στην αρχή, πρέπει να έχει να υπάρξει χημεία και όχι μόνο μεταξύ των παιχτών και μεταξύ του προπονητή. Και πολλά ντέρμπι τα οποία δεν κερδίσαμε στον πρώτο γύρο, πιστεύω ότι οφείλεται σε αυτό. Το ότι είναι κάτι καινούργιο το οποίο και εμείς το μαθαίναμε, το μαθαίνουμε ακόμα. Όταν έρχονται κάποιες δυσκολίες, καμιά φορά μπερδευόσουν στο κεφάλι ότι ενώ δεν βγαίνει αυτό που θέλει να κάνουμε ο προπονητής, παράδειγμα, προσπαθούμε πάλι με τον ίδιο τρόπο να βγούμε από τη συγκεκριμένη δυσκολία. Οπότε εκεί λίγο μπερδευόσουν και υπήρχε λίγο μια στάτους και μες στην ομάδα, γιατί έβλεπες και στα πρόσωπα των συμπαικτών σου ότι υπάρχει προβληματισμός. I think this group, we are not at the level that we should be. We have more inside us, we have more quality, we have more desire that this is the stature of PAOK, that's the club needs to be. Κοίτα, ποδοσφαίρι στη ζήμα, πληρωνόμαστε για να παίξουμε μπάλα, για να δουλέψουμε ό,τι προπονητής θα έχουμε. Και φυσικά στην επόμενο παιχνίδι, στα επόμενα ντέρμπι, θέλαμε να τα αποδείξουμε το αντίθετο. Ότι τυχαία χάσαμε αυτό το παιχνίδι. Θέλουμε πανταχώ στο κύπελο, στο επόμενο παιχνίδι. Άλλαξε η ένταση και πρέπει να δώσουμε παραπάνω, πρέπει να σκυλιάσουμε. Αν χρειαστεί να πεθάνουμε στο κύπελο, μπορεί να ακούγεται πολύ κλισέ, αλλά νομίζω φάνηκε ότι η ομάδα ήταν αποφασισμένη να κερδίσει και να γυρίσει όλο αυτό το εις βάρος κλίμα της που υπήρχε. One, two.
Αν θυμάσαι εκείνο το παιχνίδι στο κύπελλο, μέχρι το 10 είπα να έχω φάει σίγουρα μία κίτρινη. Και την έφαγα κιόλας την κίτρινη βασικά. Tivemos uma agressividade competitiva muito grande, tivemos uma mentalidade competitiva muito grande, tivemos um espírito de grupo muito grande e foi exatamente isso que eu disse no final do jogo. Com esta atitude, com este espírito, é difícil ganharmos. É isto que nós temos que fazer, mas de forma consistente. Se a equipa for consistente nesta atitude, com esta atitude competitiva, é difícil alguém nos ganhar. Πιο δύσκολη στιγμή. Νομίζω το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό στη Τούμπα. Σίγουρα υπήρχε πολύ μεγάλη πίεση. Κερδίζοντας αυτό το μάτς, ήσουν για τα καλά στο κόλπο του πρωτοαθλήματος. Ήταν ένα μάτς το οποίο πρέπει να κερδίσουμε, πρέπει να πούμε να τα δώσουμε όλα. Νομίζω δεν παίχτηκε καθόλου καλό ποδόσφαιρο και από τις δύο πλευρές. Με χτύπησε η μπάλα και γύρισα και την είδα να μπαίνει στο τέρμα. Δεν μπορούσα να το πιστέψω γιατί ήταν τέτοια γωνία που ήταν πολύ λίγες πιθανότητες πραγματικά να συμβεί αυτό. Ένιωσα πολύ αδύναμος, ένιωσα ότι χάνω τη γύρω από τα πόδια μου γιατί είναι ένα πολύ σημαντικό μάτς. Και νομίζω στο παιχνίδι δεν είμαστε ποτέ χειρότερες από το Ολυμπιακός. Από εκεί πέρα έκανε διαφύλαξη το προβάδισμά του και μόνο. Άλλαξε το πλάνο του Ολυμπιακός. Εμείς είχαμε στο μυαλό μας να τους πιέσουμε ψηλά στο build-up που θα κάνουν από πίσω. Και αυτοί δεν κάνανε build-up, ξεκίνησαν να παίζουν μεγάλες παλιές. Και πάνω εκεί σε αυτό το πλάνο του Ολυμπιακού δεν είχαμε απάντηση. We didn't deserve to lose this game. We didn't play it like that. We deserve to lose. The same game that we played there, one of 10 games we lose like this game. And the other 9 we win this game. Ξενέρωσα. Αυτή είναι η λέξη που μου έρθει στιγμή στο μυαλό, ότι δεν μπορούσαμε να κερδίσουμε το παιχνίδι και να βγούμε μπροστά εμείς στη βαθμολογία. Θέλουμε να μείνουμε αρκετά πίσω, να είμαστε μείον 5 βαθμούς. Ψυχολογικά πέσαμε πολύ. Pelo que aconteceu durante os 90 minutos, não merecíamos ter perdido o jogo. Os meus jogadores não mereciam ter perdido o jogo. Não os posso criticar absolutamente nada, que não correram, que não lutaram. Nada. Agora passamos uma semana difícil. Passamos uma semana difícil, muito difícil. Like the momentum switch. They gain the momentum. They go to qualify in Europa League. They get everything to their side. And they took advantage of it. After that, we go to Santi and we draw. After the decision comes from the court here in Greece. And after that, we are 14 points behind, basically. Προσπαθήσεις να δεις ξανά το τι έκανες λάθος στο προηγούμενο παιχνίδι και να δώσεις ακόμα πιο πολλά στο επόμενο παιχνίδι, γιατί ξέρεις ότι είναι ένα μάτς ζωής και θανάτου. Δεν γίνεται να χάσουμε τίποτα. Yeah.
Αυτό ήταν κάτι το απίστευτο. Χωρίς καν να το καταλάβουμε, ο Ολυμπιακός προηγούνταν 0-2. Αν ρωτήσεις πιο πολλούς παίκτες, δεν θυμούνται τα επόμενα λεπτά μετά το 0-2. Νομίζω ότι υπήρχε μια μεγάλη σύγχυση. Σύγχυση στην κερκίδα, στον αγωνιστικό χώρο, στον πάγκο. Και εκείνη τη στιγμή, πραγματικά, ακούς και αυτά που ακούς από το γήπεδο. Η σκέψη η δικιά μου που ήρθε εκείνη τη στιγμή είναι ότι δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κάποιος μας κοροϊδεύει, κάποιος γελάει αυτή τη στιγμή. Δεν θα αλλάξει, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν θα τα αφήσουμε. Ιόνισε 2-1 ο ΠΑΟΚ σε ένα καταπληκτικό ξεκίνημα μέχρι στιγμή σε αυτόν τον ημιτελικό με τον Πέλκα. Πάστε πίσω με 15 minutes, εκεί ο Αϊμουσά. Το γέμισμα. Ένα μακρινό σουτ, 2-2 ισοφάριση με τον Μίσιτς. This is personal. This is rivalry at their best. Ναι, εκεί η πίεση μας βοήθησε. Η πίεση του κόσμου, η πίεση όλων. Και ευτυχώς μας βοηθούσε, γιατί αλλιώς τα πράγματα ήταν λίγο δύσκολα. Νοσεμέδο. Και έχουμε πέναλτι για τον ΠΑΟΚ. Τελεί ο Πέλκας. Η μπάλα στα δίχτυα. 3-2 για τον ΠΑΟΚ. Η ανατροπή με τον Πέλκα να πανηγυρίζει έξαλλα. Ήταν ένα απίστευτο παιχνίδι. Και αυτό πραγματικά το παιχνίδι θα μου μείνει χαραγμένο στη μνήμη. Επιστρέψαμε από την κόλαση πραγματικά. O ano mais difícil da história do PAOK era este. É bom que as pessoas tenham noção disso. O ano mais difícil do PAOK era este. Depois de 34 anos depois, o PAOK ter conseguido ser campeão, ganhar a taça. No ano seguinte o treinador vai embora. Jogadores, alguns dos jogadores saíram. Dois jogadores importantes da equipa, que era o Virinho e o Maurício. Começaram a época com rupturas de ligamentos. E nós sabíamos que ia ser difícil. E é bom que as pessoas, só que as expectativas estavam aqui. And after this game, we changed the momentum to something positive. And then the coronavirus pandemic hits us.